Ένα φάουλ μεταξύ κέντρου και μεγάλης περιοχής για την φιλοξενούμενη ομάδα. Μαντούζης ήταν εκτελεστής αυτού του φάουλ. Το εκτελεί. Πηδάει κεφαλαία ο Μερκιζούδης, την πιάνει. Εκεί που πάει μπάλα τώρα είναι ο Ελληνίδης. Βλαχούδης για τον Ελληνίδη και πλάγιο out ο Βλαχούδης. Πετρίδης, Γεωργούσης διώχνει ο Πιπερούδης και πίσω ο Πιπερούδης για τον Μπακαλούδη, δεν την προλαβαίνει ο τερματοφύλακας Μπακαλούδης και κόρνερ. Μια αλλαγή βλέπω να ετοιμάζεται για την Ασπίδα Θωρού. Θα βγει ο Ρωμίδης και τη θέση του Ρωμίδη να εκτελεστεί το κόρνερ τώρα, εκτελείται, να έχει κεφαλά τον Αντωνιάδη και out. Το out θα εκτελεστεί. Ένα λεπτό καθυστέρηση έχει δείξει ο διαιτής. Ελληνίδης, Βλαχούδης, για τον Τερτσούδη βγαίνει και ο τερματοφύλακας. Τερτσούδης και τερματοφύλακας. Η αλλαγή προηγουμένως που είπαμε, βγήκε ο Πετρίδης και μπήκε ο Ζηλιασκόπουλος. Ζηλιασκόπουλος, το Ζηλιασκόπουλο. Μια σέντρα εκεί για τον Ταταρλή που δεν την προλαβαίνει. Out. Πιπερούδης ανεβάζει την μπάλα. Τερτσούδης τώρα μετά την πάσα του Μερκιζούδη. Offside. Offside σφύριξε τον Ελληνίδη. Εκτελείται το offside. Τερζούδης κόβει. Γκαϊτατζής, Μαντούδης και Αντωνούδης που μάχεται. Τερζούδης Θανάσης. Βλαχούδης κρατάει την μπάλα. Τώρα τη δίνει στον Αντωνούδη. Γκαϊτατζής γυρίζει πίσω την μπάλα στον Τακερδίκη. Αντωνούδης βγαίνει στη φάση. Ζηλιασκόπουλος και Τερτσούδης. Φράγμα κάνει ο Ζηλιασκόπουλος. Πριν έρθει ακόμα σε επαφή με την μπάλα ο Ζηλιασκόπουλος έκανε και φάουλ. Ένα φάουλ για την αναγέννηση εκτελέστηκε. Βλαχούδης απέναντι για τον Τερζούδη. Τερζούδης, επιχειρήρα σου του Τερζούδης, δεν την πιάνει σταθερά την μπάλα ο τερματοφύλακας. Ζηλιασκόπουλος πάει να περάσει. Κρατάει την μπάλα. Πολιορκείται εκεί από τον Μερκιζούδη. Τερτσούδης Κώστας περνάει. Κάνει και τη σέντρα απέναντι. Μια καλή σέντρα και κόρνερ. Πολύ επιτυχημένη η σέντρα του Τερτσούδη. Τερτσούδης Κώστας θα είναι εκτελεστής αυτό το κόρνερ. Το εκτελεί, πηδούν και κεφαλαία παίκτες και των δύο ομάδων. Παράληπτης ο Μαντούδης. Κρατάει την μπάλα ο Μαντούδης. Πάει να περάσει. Μαντούδης.
και out. Βλέπω ο Δρατζίδης και ο Ελληνίδης Νίκος να ετοιμάζονται για αλλαγή. Έχουν σηκωθεί από τον πάγκο και προσθερμαίνονται. Πιπερούδης διορθώνει το λάθος. Πιπερούδης και εκεί που πάει μπάλα παίχτες της Ασπίδας. Και τώρα γίνεται αλλαγή. Μπαίνει ο Δρατζίδης. Δρατζίδης Γιάννης, ο οποίος έχει απουσιάσει πάρα πολύ καιρό από τα γήπεδα. Και τη θέση του Δρατζίδη παίρνει ο Τερζούδης Θανάσης. Και τη θέση του Τερζούδη παίρνει ο Δρατζίδης. Βγήκε λοιπόν ο αρχηγός της αναγέννησης Τερζούδης και μπήκε ο Δρατζίδης, ο οποίος πήρε και το σήμα του αρχηγού. Ο Βλαχούδης πάει να κάνει κάτι μόνος του. Πετρίδης, Μποντζίδης και πλάγιο out για την αναγέννηση. Μια αλλαγή λοιπόν για την αναγέννηση. Βγήκε ο Τερζούδης και μπήκε ο Δρατζίδης. Ο Δρατζίδης που αποσύρισε αρκετόν καιρό από τα γήπεδα. Μπαίνει ο Ελληνίδης ενδιάμεσα, Ελληνίδης και Λολίδης. Βγαίνει ο Τακυρδίκης και μπλοκάρει την μπάλα. Βλαχούδης με κεφαλά. Βλαχούδης και Πεχλεβανούδης για τον Μαντούδη. Μαντούδης μάχεται, εκεί που πάει μπάλα τώρα είναι ο Τερζούδης. Μαντούδης. Πάνω στον Τερζούδη μπάλα. Γεωργούσης. Πετρίδης. Γρήγορα έχει γίνει το παιχνίδι. Παράτηση είχε βροχή και το βαρύ γήπεδο. Και ένα φάουλ τώρα για το Θούρο. Ζηλιασκόπουλος θα είναι αυτός που θα εκτελέσει το φάουλ. Το εκτελεί και out. Έχουμε φτάσει στο 26ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου και αναγέννηση μεταξάδων Θούρου 1-0 εδώ στο γήπεδο Θουρίου. Φάουλ έκανε ο Αντουνιάδης πάνω στον τερματοφύλακα Μπακαλούδη. Ένα φάουλ που θα εκτελεστεί. Κοντά είναι ο Πεχλεβανούδης, ο νεαρός παίκτης της αναγέννησης. Ζηλιασκόπουλος γυρίζει στον Τακυρδίκη. Πρώτο Μερκεζούδη. Βγαίνει ο Δρατζίδης, κολλημένο κεφαλάκι, offside. Offside ήταν ο Μερκεζούδης τώρα. Κεφαλά του Αντωνούδη. Παίζεται με υπόδειξη του διαιτητή και φάουλ. Έγινε μια φάση εκεί με τον Αντωνούδη. Ο παίκτης του Θερού έκανε φάουλ στον Αντωνούδη, δεν το έδωσε ο διαιτητής. Το άφησε πλεονέκτημα αφού η μπάλα είχε πάει σε παίκτη της αναγέννησης. Μια διαμαρτυρία είχαμε τελικά. Υπήρξε ο συμβιβασμός των δυο ποδοσφαιριστών. Τερζούδης και Ζηλιασκόπουλος που μπήκε τώρα στον Ταταρλή. Ταταρλής περνάει. Βγαίνει εκεί ο Τερζούδης, κόβει και ο Πιπερούδης. Βλαχούδης και πλάγιο out. Πλάγιο out για την Ασπίδα. Κόβεται η προσπάθεια της Ασπίδας.
Πεχλιβανούδης πάει να διώξει, διώχνει Ζηλιασκόπουλος πίσω στον Μπερλίδη. Βγαίνει ο Μυρκιζούης και κόβει. Παραλήπτος ο Μαντούδης που την πετάει δεξιά στον Ελνίδη. Ελνίδης για τον Αντωνούδη. Πέρα ο Αντωνούδης για τον Τερτσούδη. Τελικά μπαίνει ο Βλαχούδης στη φάση. Χάνει την μπάλα. Μποντζίδης κολλάει μπάλα κάτω. Βγαίνει και ο τερματοφύλακας Μπακαλούδης. Και ένα φάουλ πάνω στον τερματοφύλακα Μπακαλούδη. Έχουμε φτάσει στο ημίωρο του δευτέρου ημιχρόνου και Ασπίδα Θωρίου αναγέννηση Μεταξάδων 0-1 με γκολ του Τερτσούδη μετά από λάθος του Ζηλιασκόπουλου. Ο ταχύτατος αυτός ποδοσφαιριστής αναγέννηση Μεταξάδων έξυπνα πλάσαρε τον τερματοφύλακα τα κερδίκη. Κόβει τώρα ο Πιπερούδης. Ελληνίδης που μάχεται. Ελληνίδης κρατάει την μπάλα να την πετάξει προς τον Τερτσούδη, αλλά εκεί ο Μερλίδης κόβει. Ταταρλής που κινείται από τα δεξιά. Ταταρλής και Τερζούδης και ο κόρνερ. Και μια αλλαγή ετοιμάζεται για την αναγέννηση Μεταξάδων, η δεύτερη. Θα βγει ο Μυρκιζούης και θα μπει ο Ελληνίδης Νίκος. Ο πρόεδρος της αναγέννησης Παπαντονούδης Δημήτρης έκανε και τις δυο αλλαγές. Βγήκε ο Τερζούδης και μπήκε ο Τρατζίδης και τώρα βγήκε ο Μυρκιζούης και μπήκε ο Ελληνίδης. Ένα πλάγιο εδώ τώρα για την Ασπίδα Θωρίου. Εκτελέστηκε το πλάγιο, διώχνει και ο Τερζούδης. Βλαχούδης. Ελληνίδης Νίκος. Για τον αδερφό του τον Ελληνίδη. Φαίνεται την μπαλά. Βγαίνει ο τερματοφύλακας, λάθος του τερματοφύλακα. Κρατιέται και έξω πρέπει να είναι. Έξω πρέπει να είναι. Ο Ελληνίδης διαμαρτύρεται στο διαιτή. Ζητάει πέναλτι, αλλά το φάουλ πρέπει να γίνει έξω από τη γραμμή. Σωστά λοιπόν ο διαιτής έδωσε αυτή την ποινή. Έξω από τη γραμμή της μεγάλης περιοχής. Κακώς διαμαρτυρήθηκε ο Ελληνίδης. Έφαγε και την κίτρινη κάρτα. Στο τείχος πολλοί παίχτες της Ασπίδας Θωρίου. Κοντά στην μπάλα είναι ο Βλαχούδης, είναι και ο Τερτσούδης, εκτελεστής θα είναι ο Τερτσούδης. Χτυπάει στην πλάτη του Ζηλιασκόπουλου, ψαλίδι κάνει ο Βλαχούδης. Ψαλίδι έκανε ο Βλαχούδης και ο τερματοφύλακας Τακερδίκης έπιασε την μπάλα. Βγαίνουν οι παίκτες της αναγέννησης, βγαίνει και ο τερματοφύλακας. Δρατζίδης. Εκεί που πάει η μπάλα είναι ο Πετρίδης. Το τεχνικό offside που παίζουν οι παίκτες του Θωρού. Δυο φορές με τρεις τους έχει εκθέσει. Με αποτέλεσμα να βγαίνουν οι ταχύτατοι επιθετικοί της αναγέννησης Μεταξάδων και κάθε φορά να απειλούν την εστία του Θωρού. Και φράγμα έκανε ο Ελληνίδης, φάουλ, πάνω στον Πετρίδη. Εκτελέστηκε το φάουλ. Διώχνουν οι παίκτες. Δρατζίδης επαναφέρει. Βγαίνει τώρα πάλι ο τερματοφύλακας. Για δεύτερη φορά έχει εκτεθεί ο τερματοφύλακας στα Κυρδίκης από τους αμυντικούς. Σμπρώχτηκε εκεί ο Μαντούδης.